Κι άλλο στο κίτρινο ακριβώς. Σου κατεβαίνει. Ναι, Νοκ, κι άλλος στο κίτρινο ακριβώς. Κάνει revive στο κίτρινο. Και ένας εδώ. Νοκ κι αυτός. Ο βράχος είναι, ο βράχος είναι. μπράβο, ρε. Ο βράχος κάνει revive. Έφυγε πάλι ο βράχος. Τραβιέται πάλι για να σηκώσει. Ωραία, βγαίνω από πίσω, δεν γίνεται να κάνω κάτι άλλο. Νοκ ξανά ο βράχος. Busy, έδωσα. All dead. Δώσε και έχω δώσει ένα busy. Κομπλέ. Πω τι δώσαν πάλι.